Λοιπόν, γεια σας παιδιά! Τι κάνετε, πώς είστε, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο μου. Σήμερα θα παίξουμε το πολύ αγαπητό μας Minecraft. Και δεν είναι ένα απλό Minecraft, θα βάλουμε και ένα challenge. Άμα ακουμπήσω το χρώμα το χρώμα άσπρο, τελειώνει το βίντεο. Λοιπόν, σήμερα θα δοκιμάσουμε να βρούμε iron. Επειδή είναι ένα πάρα πολύ καλό item για να χρησιμοποιείς στο Minecraft, μπορείς να φτιάξεις iron αξίνα που είναι πολύ δυνατή. Άμα δεν βρεις diamond, βρες iron. Λοιπόν, πατάμε παίξε. Άμα πατήσω, άμα με βγάλει σε χιονισμένη περιοχή, θα ξαναδοκιμάσω. Δημιουργία νέου κόσμου. Λοιπόν, ο κόσμος το ονομάζεται εγγραφή. Εγγραφή. Λοιπόν, πατάμε δημιουργία και περιμένουμε να φορτώσει. Περιμένουμε εδώ να φορτώσει μια ώρα, αλλά δεν πειράζει. Λοιπόν, περιμένουμε. Να δούμε σε ποια περιοχή μας βγάλει. Τα ζώα στην πραγματική ζωή πρέπει να τα αγαπάμε, αλλά στο Minecraft πρέπει να τα σκοτώνουμε για να τρώμε φαγητό. Λοιπόν, φορτώνει. Να. Κατευθείαν σε village! Και παιδιά δεν έχει άσπρο. Δηλαδή αυτό εδώ πέρα το ξύλο δεν πρέπει να το ακουμπήσω. Παιδιά! Βγήκα σε village! Πόσο χαρούμενος είμαι! Λοιπόν, δεν έχει τίποτα. Θέλω να βρω ένα chest. Γεια σου villager, πάω να σου κλέψω τα πράγματα. Τι είναι από τη μέση. Ρε, τι μου κάνει αυτός. Ρε, έλα εδώ. Έλα εδώ. Ρε, θα σε βαρέσω, ρε. Φύγε. Τίποτα δεν έχει. Και σκότωσε ένα villager. Τώρα δεν πειράζει, υγεία. Αλλά στο μερικό το πράγμα να τους είχα βάλει. Τι κάνεις εδώ ρε, τι από εδώ. Δεν έχετε chest ρε παιδιά, είναι δυνατόν δηλαδή τώρα. Άσπρο κρεβάτι, δεν πρέπει να το κουμπίσω επειδή το θέμα άσπρο απαγορεύεται. Ούτε αυτά τα λουλούδια. Λοιπόν, αυτό είναι μπλε κόκκινο. Αυτό δεν πρέπει να το κουμπίσω. Δεν έχει chest, αλήθεια τώρα. Κλειδώθηκα. Από το κλειδώθηκα πιστεύω. Φύγε από εδώ. Ωραία. Φύγε από εδώ. Κάτσε να ξεφύγω. Κάτσε να ξεφύγω από αυτό. Πού πήγε. Iron Golem. Παιδιά, ακούμπησα το χρώμα άσπρο. Έλα τώρα. Οπότε πρέπει να τελειώσει το βίντεο. Αλλά θα κάνω μια απόπειρα να σκοτώσω το Iron Golem. Πού πήγε το Iron Golem. Πού πήγε το Iron Golem. Να το Iron Golem. Κάτσε ρε, κάτσε. Όχι, πέθανα. Όχι, δεν πέθανα. Έλα εδώ. Πέθανα. Παιδιά, μας άρεσε, βάλτε like, κάντε εγγραφή και τα λέμε σε ένα άλλο βίντεο. Subscribe,